Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Zero και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη βίντεο unboxing αυτού του καναλιού. Και τι unboxing θα είναι αυτό, κυρίες και κύριοι, γιατί σήμερα θα ανοίξουμε το Rarity Collection 5. Την πιο πρόσφατη και ίσως τελευταία προσθήκη Rarity Collection της Konami στο Yu-Gi-Oh! Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφερθεί ότι έχει γίνει μεγάλος δώρος όσον αφορά αυτή τη συλλογή, διότι η συγκεκριμένη περιέχει δύο νέα rarities μέσα της. Το πρώτο, στο artwork της κάρτας, είναι ένα ειδικό περίγραμμα, όπου αριστερά ή δεξιά του υπάρχουν ιαπωνικά ιδεογράμματα, τα οποία λένε με δύο λόγια το effect της κάθε κάρτας ή κάποιες φορές ένα μικρό κομμάτι από το lore της. Και το δεύτερο rarity είναι το πολυζήτητο full frame ή αλλιώς overframe, όπου ουσιαστικά έχουν πάρει το artwork της κάρτας και το έχουν βγάλει έξω από το πλαίσιο του και το έχουν στρετσάρει, το έχουν μεγαλώσει να πιάνει ολόκληρη την κάρτα και σε πλάτος και σε μήκος, κάτι που το κάνει πάρα πολύ σπάνιο, ακριβό και περιζήτητο, και μάλιστα έχω ακούσει ότι η αναλογία overframe σε boxes είναι 1/50, δηλαδή θα ανοίξεις 50 κουτιά και θα βρεις μόνο μία overframe κάρτα μέσα. Αυτή την πληροφορία την πήρα από σχόλια στο YouTube, οπότε δεν είμαι 100% σίγουρος εάν ισχύει ή όχι, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά. Ωστόσο, αυτή η εισαγωγή κράτησε πιο πολύ από όσο θα έπρεπε και ήρθε η ώρα επιτέλους να σταματήσω να μιλάω και να περάσουμε στο unboxing. Ναι ρε φίλε, είναι god damn, είναι τόσο ωραίο. Έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά η Konami με το design αυτής της συλλογής. Λοιπόν, όπως πάντα αφήνουμε στην άκρη το κουτί με την αριστερή πλευρά και ξεκινάμε με τη δεξιά. Τα αφήνουμε αυτά εδώ πέρα, πανέμορφα. Πω φίλε, δες το, ακόμη και το φακελάκι ρε φίλε, είναι, θέλεις να το βάλεις σε ειδικό sleeve και να το κρατήσεις προστατευμένο. Boy, that escalated quickly. Φίλε, δεν παίζει. Πρώτο φακελάκι, πρώτη κάρτα, σπαθιά του αποκαλυπτικού φωτός σε Starlight Secret Rare με το ειδικό πλαίσιο και με τα ιαπωνικά γράμματα. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλή δουλειά. Μπήκαμε κατευθείαν στα βαθιά, έτσι, δεν αστειευόμαστε. Λοιπόν, κάτσε, αυτά να τα έχω εδώ πέρα, να είναι έτοιμα. Ωραία, λοιπόν. Τα υπόλοιπα τα κρατάμε ανάποδα, πανέμορφα, και μπρο, ξεκινήσαμε full δυναμικά. Αυτό το unboxing θα κρατήσει πάρα πολύ, γιατί θα μιλάω όλη την ώρα, δεν θα βάλω γλώσσα μέσα. Sorry για αυτό παιδιά, αλλά εντάξει, απλά νικάμε ρε φίλε. Τι να πω. Απίστευτο. Έλα στην παρέα μας.
Συνεχίζουμε με Snake Eyes Doom Dragon σε Ultra Rare. Heavy Polymerization. Όπα. Fusion summon one fusion monster from your extra deck using 3 or more monsters from your hand or field. You can also banish monster from your hand deck as material up to the number tactically, but you lose LP equal to the total attack of monsters banished this way. When the monster is fusion summoned. Οκ. Ο λίγον τι δίκοπο μαχαίρι, αλλά πολύ ωραίο. Όχι, είσαι Link και εσύ, Platinum Gadget, όχι ρε μπρο. Λοιπόν, δεν μπορώ καν να διαβάσω το όνομά σου από το κινητό, λαμπυρίζει υπερβολικά και αυτό είναι Platinum Gadget σε Secret Rare, το οποίο γιατί έπρεπε να είναι Link ρε φίλε, γιατί δεν μπορούσε να είναι κανονικό τέρας. Ναι παιδιά, by the way, δεν ξέρω αν με έχετε ακούσει ποτέ, αν το λέω σε κάποιο live ή σε κάποιο βίντεο, μισώ όσο δεν πάει τα Pendulum και τα Link Monsters. Τα Synchro και τα XYZ είναι έτσι και έτσι, αλλά μπρο τα Pendulum και τα Links δεν τα χωνεύω ούτε για πλάκα. Platinum Gadget και Snake Eyes, ok. Λοιπόν, μπαίνει και αυτό μέσα, σε φακελάκι, cause why not, και τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στην απέξω, δεν μας νοιάζουνε. Nibiru the Primal Being σε Starlight Secret Rare με το ειδικό πλαίσιο και με τα ιαπωνικά γράμματα. Εάν και δεν ασχολούμαι, όπως έχω πει πολλές φορές, με το σύγχρονο Yu-Gi-Oh, τον Nibiru τον ξέρω, είναι ωραίο παλικάρι, είναι καλός και μάλιστα αυτός λέγεται Nibiru the Primal Being, αλλά αυτός δεν είναι καν ο Nibiru. Είναι ο μετεωρίτης που βρίσκεται μέσα ο Nibiru, γιατί υπάρχει ένα δεύτερο, ένα δεύτερο card art για αυτό το τέρας που έχει ανοίξει ο μετεωρίτης και δείχνει μέσα τον Nibiru. Αυτό μπορεί να είναι, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς, μπορεί να είναι ή alternative artwork για το συγκεκριμένο τέρας ή μία κάρτα παγίδα που αναφέρει το όνομά του. Όπως και να έχει, πω μπρο, εντάξει, δεν... νικάμε full. Nibiru, σ' όλο του το μεγαλείο, πανέμορφος. Και μετά συνεχίζουμε με Songs of the Dominators, σε Ultra Rare. Albion the Sanctifier Dragon, σε Ultra. Βλέπω, XYZ, τέλος πάντων. Number C104, Umbral Horror Masquerade. 3.000-1.500, πολλά τέρατα με 3.000 attack ρε παιδιά, τι γίνεται. Ωραία, μπράβο. Και, Crimson Gaia. Αυτό τι είναι, αυτό νομίζω είναι τέτοιο, είναι Platinum Secret Rare. Φέρτο και αυτό. Πω μπρο, όπως είπα δεν ξέρω, σχεδόν το 95% για να μην πω το 99%. Το 95% των καρτών δεν το ξέρω, αλλά αυτό δεν με εμποδίζει να εκτιμήσω το artwork τους και το rarity τους, έτσι, σε καμία περίπτωση. Infinite Impermanence. Να πάρει και να σηκώσει, δεν μπορώ να δω καλά τα ονόματα ρε φίλε, γιατί χτυπάει
χτυπάει το φως πάνω στις αντανακλάσεις με τα χρυσά και ασημένια γράμματα και δεν βγαίνουν καλά. Δεν είναι ευανάγνωστα. Οκ, πάλι με τα τέτοια, πάλι με τα γράμματα. Φέρτο. Nice, πάρα πολύ ωραίο. Και συνεχίζουμε με number C104 που το είδαμε. Trap Dust Suit. Οκ, εάν θυμάμαι σωστά αυτή είναι σχετικά παλιά κάρτα. If your opponent has 4 or more cards in their hand, look at your opponent's hand and choose one monster from to shuffle into the deck. Οκ, ωραία κάρτα παγίδα. Infitrak River Stormer. Αυτό είναι σε... μαλάκα μου. Αυτό είναι σε Collector's Rare, νομίζω. Για να πω την αλήθεια, παιδιά, έχω χάσει την μπάλα με τα rarities που έχουν βγει πλέον. Αλλά νομίζω αυτό πρέπει να είναι Collector's. Γιατί έπρεπε να είναι XYZ. Δεν παίζω καθόλου με τα καινούρια αρχέτυπα. Βασικά δεν παίζω με καμία κάρτα μετά από το GX. Δηλαδή σταμάτησα στο GX, από το 5G και μετά έχουμε πρόβλημα, δεν ξέρω τίποτα. Και Yami Surprise, μάλιστα, για τον αρχέτυπο των Yami, σε Secret Rare. Οκ, I guess θα κρατήσω αυτά τα δύο, έστω και αν είναι τέτοιο, εάν είναι... XYZ, που δεν έχω ιδέα τι παίζει με την πάρτη τους. Μιας και πρέπει να είναι Collectors, έτσι όπως το βλέπω. Άντε, τι να κάνουμε. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχω κάθε μέρα Collectors Rare στη συλλογή μου, οπότε θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ δυναμικά. Κατευθείαν σπαθιά σε Starlight Secret Rare. Με το τέτοιο κιόλας, με το ειδικό φόντο. Είναι πολύ καλό. Και άλλο τέτοιο. Θεέ μου. Infantry Infinity Launcher. Παιδιά, δεν ξέρω πραγματικά. Το κινητό, η κάμερα του κινητού μου το κάνει πολύ δύσκολο να το διαβάσω. Οκ. Sprite Blue, Infitrak River Stomper, αυτό που βρήκαμε πριν. Raigeki! Ναι, δικέ μου. Ναι ρε φίλε, ποιος νοιάζεται που είναι μόνο Ultra. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Φέρτο. Soul Eating, ναι. Oviraptor και... Infantry Launcher. Οκ, φέρτα εδώ πέρα τα παλικάρια έτσι όπως είναι. Πρώτα το Raigeki. Για να πω την αλήθεια, άμα το έβρισκα θα ήθελα να το βρω σε τέτοιο. Σε υψηλότερο rarity, αλλά για να πω την αλήθεια και τώρα που είναι σε Ultra δεν με χαλάει και πάρα πολύ. Μια χαρά το βρίσκω. Όθε μου, Link. Traptrix Sera. Όχι. Sacred Fire King Garunix. Από τους Fire Kings. Τέτοιο. Πώς το λένε. Αυτό δεν βγήκε σχετικά πρόσφατα. Οι Fire Kings. Πρέπει να βγήκανε πρόσφατα το αρχέτυπό τους. Ωραίο το παλικάρι. Super Quantum Red Layer. Όχι. Pendulum Detected, Opinion Rejected. Δεν με νοιάζει. Φύγε από εδώ. Δεν σε θέλω. Και Yamisment Mignon. Θεέ μου, τα έχω καταστρέψει όλα. Λοιπόν, και εσύ φεύγεις, γιατί σε link δεν με νοιάζει που έχεις γράμματα, να μην είχες.
Οπότε I guess βάζω τον Sacred Fiery King σε τέτοιο. Σε sleeve και όλα τα άλλα μένουν έτσι όπως είναι. Reinforcement of the army. Ναι, φέρ' το έτσι. Έτσι όπως είναι, μπρο. Φέρ' το λίγο να γουστάρουμε. Amazing. Αυτές οι κάρτες, κυρίες και κύριοι, είναι ο μοναδικός λόγος που πήρα το Rarity Collection 5. Δηλαδή, Reinforcement of the Army, Raigeki, Σπαθιά του Αποκαλυπτικού Φωτός και άλλα πολλά που ελπίζω να τα βρω εδώ μέσα, είναι ο λόγος που αγόρασα αυτό το box. Πανέμορφα και μετά συνεχίζουμε. Με Yummy Surprise, πάλι, αυτό είναι τώρα, σε Ultra είναι αυτό. Vanquish Soul Raisin. Πολύ ωραία. Special Schedule. Nice. Και Sprite Blue σε Starlight. Ξέρεις τι, βάλε το Special Schedule, γιατί μου αρέσει. Είναι ωραίο, δεν θα κάτσω να διαβάσω τι κάνει κάθε κάρτα, ακόμη και αυτές που μου τραβάνε το ενδιαφέρον και μου αρέσουν. Δεν θα κάτσω να τις διαβάσω γιατί και θα φάμε πολύ χρόνο και δεν φαίνονται, όπως ανέφερα και πριν, δεν φαίνονται καλά από το κινητό, από την κάμερα του κινητού μου για να τις διαβάσω. Θα πάρει πάρα πολύ ώρα και δεν αξίζει. Καλησπέρα! Tour guide from the underworld. Δεν ξέρω την κυρία. Είναι γνωστή κάρτα και νομίζω και έχει παιχτεί αρκετές φορές και την έχουν κάνει, πώς να το πω, τις έχουν δώσει κάπως σαν μασκότ, την έχουν κάνει στην Ιαπωνία μαζί με τους άλλους, σκοτεινό μάγο, μαγισσοπούλα, άσπρο δράκο και δεν συμμαζεύεται. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή παίζει να τη βάλανε στο τέτοιο, στο μετρό τους, οι Ιάπωνες. Ξέρεις ρε παιδί μου, σαν επειδή βάζει επιβάτης μέσα στο τρένο, τους κάνει tour. Κάτσε λίγο να βάλουμε το τέτοιο, το sleeve. Πιστεύω ότι είναι αρκετά γνωστή κάρτα, έχει χρησιμότητα και την έχουν βάλει, τις έχουν βάλει το ρόλο της μασκότ. Link Kuribo, δυστυχώς για σένα είσαι Link, οπότε... καλησπέρα. Dark Lord XL. Αυτή την κάρτα την ήθελε πολύ ένας από τους κολλητούς μου και την πήρε, την παρήγγειλε και να που την έτυχα σε Ultra. Nice, έλα και εσύ εδώ. Δεν ασχολούμαι με τους Dark Lord, το αρχέτυπο των Dark Lords, αλλά εντάξει, ξέρω μια ενδιαφέρον κάρτα, ένα ενδιαφέρον τέρας όταν το βλέπω, οπότε ναι, Dark Lord XL σε Ultra. Και μετά έχουμε Levatin, ο Θεέ μου. Generator Boss of Shadows. Και Armillair the Star Leader Dragon. Και αυτό σε link, οπότε δεν μας νοιάζει. Αδιάφορος όσο δεν πάει. Και συνεχίζουμε. Πάμε λίγο. Όπα. Faithful Adventure. Στάνταρ αρχέτυπο είναι, από κάποιο αρχέτυπο είναι αυτό. Nice.
Οκ, σε τέτοιο, σε ultra rare, με τα ειδικά γράμματα πάνω. Με τα ιδεογράμματα, συγγνώμη. Οκ. Infitrack Harvester, nice. Primite Lordy Lord, what? Θεέ μου, πόσα αρχέτυπα υπάρχουν εδώ μέσα. Μάλλον λάθος, όχι πόσα αρχέτυπα υπάρχουν, πόσα αρχέτυπα δεν γνωρίζω. Και η απάντηση είναι πάρα πολλά. Και, όπα. Wait, stake your soul σε collectors. Νομίζω ναι. Περίμενε. Albion, The Shrouded Dragon και Infitra ξανά. Reveal one monster in your hand, special summon one vanquish soul monster with the same attribute but a different name from your deck, but return it to the hand during the end phase. You can only activate stake your soul once per turn. Οκ. Εν τω μεταξύ είμαι σίγουρος πως για κάποιους συγκεκριμένους έχω ανοίξει καρτάρες, δηλαδή κάρτες που και παίζονται, είναι μέτα και είναι χρήσιμες και είναι σπάνιες, έχουν ωραίο ξέρω εγώ artwork και δεν συμμαζεύεται και δεν τις αναγνωρίζω και είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από εσάς βγάζετε αφρούς από το στόμα, αλλά παιδιά τι να κάνουμε, πήρα μία απόφαση πριν από πολύ καιρό να σταματήσω το Yu-Gi-Oh στο GX και δεν ξανασχολήθηκα με το Yu-Gi-Oh για πολλά χρόνια και μετά όταν ξαναεπέστρεψα είχαν αλλάξει τόσο πολύ τα πράγματα, οπότε είπα Αλέξη, ξέρεις κάτι, μείνε μέχρι το GX και τέλος. Και τα του GX κιόλας δεν τα θυμάμαι πάρα πολύ καλά για να πω την αλήθεια. Οκ, Dark Magician Girl. Πού είσαι κοπελάρα μου. Δώσ' το λίγο. Έτσι. Έλα φέρνει. Έτσι όπως είσαι μπρο μου. Πω. Dark Magician Girl, κυρίες και κύριοι, με το OK της. Πώς να το πω τώρα, για να μην βρω τον πελά μου εντός εισαγωγικών στο YouTube. Θα πω ότι είναι το κορίτσι που μας έχει κρατήσει πολύ συντροφιά στις κρύες νύχτες του χειμώνα. Και κάντε ό,τι θέλετε με αυτή την πληροφορία. Για το fan base του Yu-Gi-Oh, έτσι. Όποιος κατάλαβε. Δεν μπορώ να το πω πιο κόσμια. Συνεχίζουμε. Special schedule σε Ultra. Sacred Fire King Garunix. Okay. Lopter Shadow of the Generated Bosses. Okay. Περίμενε. Είναι και αυτό collectors. Okay. Και Raigeki σε Secret Raid. Φέρτο έτσι όπως είσαι. Πω μπρο, έλα πολύ ωραία. Πανέμορφα. Έχουμε κάνει πολύ καλή μπάζα μέχρι στιγμής και είμαστε ακόμη στο πρώτο μισό του booster box. Και που είναι το τέτοιο, μιας και δεν ξέρω τι παίζει με την μπάτσα σας, αλλά είσαι υψηλό rarity, δικέ μου, οπότε θα σε βάλω και σένα μέσα. Εντάξει, μπρο, δεν μπορώ να σταματήσω να κερδίζω. Mystical Space Typhoon, κυρίες και κύριοι. Με το ειδικό πλαίσιο και τα ιδεογράμματα έφυγες κατευθείαν. Πω. Εντάξει. Υπέροχη. Πάρα πολύ ωραία.
Και συνεχίζουμε πάλι με heavy polymerization, πάλι σε ultra. Psi reflector, psychic tuner effect, ok. Source of concealing light. Πω μπρο, εντάξει. Έλα λίγο. Πάμε λίγο δυνατά δικέ μου. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, θα το πω. Έχω πάει ταμείο ήδη από το πρώτο μισό του booster box. Θα μου άρεσε να το τύχαινα στο ειδικό πλαίσιο, εάν υπάρχει, δεν ξέρω αν υπάρχει τη συγκεκριμένη κάρτα, αλλά και που τα βρήκα έτσι σε ultra, πάρα πολύ ωραία. Eldritch the Golden Lord. Όπα, περίμενε, αυτός είναι από το Eldorado. Νομίζω, εάν δεν κάνω λάθος, γιατί όπως είπα δεν ξέρω τίποτα από τα καινούργια αρχέτυπα, νομίζω υπάρχει ένα αρχέτυπο που λέγεται ή Eldorado ή Golden Lords και αυτή είναι πολύ τέτοια, πολύ γνωστή και βασική κάρτα. Όπα, φέρτο, έτσι όπως είναι. Nice. Το παλικάρι της φακής εδώ πέρα κάθεται στην καρεκλάρα του. Δεν τον απασχολεί τίποτα. Με τα sparkles κιόλας εδώ πέρα. Εντάξει. He's the boss. Και συνεχίζουμε με Soul Eating Oviraptor. Όπα, Radiant Typhoon Vision. Wait a minute. Ναι, μπρο. Το τέτοιο, το Mystical Space Typhoon έχει δικό του αρχέτυπο πλέον. Δεν το έχει τώρα, το έχει κάμποσο καιρό, αλλά ναι, αυτό το ξέχασα. Οκ, ενδιαφέρον. Για κάτσε να το έχουμε, γιατί όχι. Αν και προφανώς εγώ πάντα θα αγαπάω το original Mystical Space Typhoon. Όπα, έλα καλό μου. Ήρεμα. Αλλά ξέρεις κάτι, γιατί όχι. Ωραίο. Nice. Και συνεχίζουμε με Bastial Dispater. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό πραγματικά. Dragon Synchro Effect 3500, god damn. Δεν ξέρω καν αν το είπα σωστά και δεν με νοιάζει, για να πω την αλήθεια. Sprite Jet. Οκ. Και Salt. Οκ, nice. Και το τελευταίο φακελάκι από την δεξιά πλευρά του Rarity Collection 5. Μέχρι στιγμής έχω να πω ότι είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος με αυτά που έχω τύχει. Άξιζε την αγορά. Και για να δούμε τι καλό μας έχει το τελευταίο φακελάκι. Yes! Mohamed Abdul! Yes! I am! Τρίσουλα Dragon of the Ice Barrier. Ξέρω τον Τρίσουλα και το αρχέτυπό του. Πολύ γνωστό τέρας. Και ήταν αρκετά στη μόδα, που ίσως είναι και ακόμη και τώρα. Πω φίλε, βρήκαμε τον Τρίσουλα με το yes. Αυτή η κάρτα έχει γίνει inside joke στην παρέα μου που ασχολείται με Yu-Gi-Oh! Το έχουμε κάτι σαν meme. Το yes του Τρίσουλα και το no του Designator, που είναι spell card. Nice.
Κοίταξε, όπως είπα πριν, δεν με νοιάζουν τα τέτοια, τα συγκροτέρατα, δεν τα γουστάρω πάρα πολύ, αλλά εδώ, φίλε, κάνουμε εξαίρεση. Και συνεχίζουμε με Swords of the Concealing Light, πολύ ωραία. Quick Launch, όπα. Special summon one rocket monster from your deck but cannot attack, also destroy during the end phase. Okay. Diviner of the Herald. Fairy Tuner Effect. Δεν ξέρω ποιανού αρχέτυπου είσαι εσύ, αλλά έχεις πολύ ενδιαφέρον artwork και είσαι σε collectors, οπότε σε κρατάμε. Και πάλι τα σπαθιά σε Secret Rare. Μπρο, έχω αντιμεταξύ, τα έχω βρει πόσες φορές, τα έχω βρει 3-4 φορές. Πω. Ωραία. Ξέρεις τι, βάλ τα όλα. Γιατί όχι. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Συμπληρώσαμε και το set, την τριάδα για τα σπαθιά του Concealing Light, Swords of the Concealing Light. Άμα υπήρχαν και τα σπαθιά του αποκαλυπτικού φωτός, θα ήταν ακόμη καλύτερο, αλλά δεν πειράζει. Και αυτά μια χαρά μας κάνουν. Οπότε, κυρίες και κύριοι, τελειώσαμε με το πρώτο μισό του Booster Box και ήρθε η ώρα να περάσουμε στο δεύτερο μισό ή στην αριστερή πλευρά, πείτε την όπως θέλετε, για να δούμε τι έχουμε για το δεύτερο μισό. Cold by the Grave. Ναι ρε φίλε, μπρο, δεν γίνεται. Δεν γίνεται κάθε φορά που ανοίγω το πρώτο φακελάκι από οποιαδήποτε πλευρά να νικάμε τόσο πολύ, να μου δίνει τέτοια διαμάντια. Τι λες ρε μεγάλε. Cold by the Grave, στο ειδικό πλαίσιο με τα ιδεογράμματα. Πάρα πολύ ωραίο. Καλώς ήρθες και εσύ στην παρέα μας. Και μετά έχουμε... Μετά έχουμε Dragon's Mind, όπου αυτός... Εάν δεν κάνω λάθος, αυτός πρέπει να είναι ο Σεϊγιάρου, ο δράκος της Θέα ή αλλιώς Άνζου. Και ένα από τα πολύ λίγα καλά τέρατα που είχε στην τράπουλά της. Οκ, το κρατάμε στην άκρη. Σαρίγουα, Σκάλντρετ, δεν με νοιάζεις. Primate Dragon, Ether Beryl, Και Sai Frame Gear Delta, μάλιστα. Psych Tuner Effect. Λοιπόν, φέρε τον Σεϊγιάρο εδώ πέρα, Dragon's Mind, και κάτσε λίγο να κάτσουμε 2 λεπτά. Εδώ είμαι περίεργος, θέλω να δω τι λέει η κάρτα. When a spell trap card or monster effect is activated while you control a monster with 2500 original attack or defense, καλά ξεκινάμε. Negate the activation and if you do destroy that card. Τέλεια. If this card is in your graveyard, you can pay 2500 LP, set this card, but banish it when it leaves the field. You can only use its effect of Dragon's Might once per turn. Οκ, δικέ μου. Ωραίος. Φέρτονα. Εσύ δεν μας νοιάζεις, είσαι link. Εδώ πέρα, πω μπρο, το έχουμε πάει πάρα πολύ καλά.
What the fuck is that? Μικάνκο Promise. I guess. Φέρτο. Αν και δεν έχω ιδέα με τι έχεις να κάνεις. Δεν πειράζει. Έλα στην παρέα μας. Super Quantum Red Layer, ok, Platinum Gadget, γιατί ρε παιδιά, γιατί το κάνατε link το έρμο, τι σας έφτεξε. Τι σας έφτεξε το έρμο το gadget, γιατί δεν μπορούσε να είναι κανονικό τέρας να το βάλω μαζί με τα άλλα στη συλλογή εδώ πέρα και μαζί με τα αδέρφια του τα gadgets. Bestial Saronir, ok, μαλάκα, πώς είναι έτσι αυτός. Damn. Σου κόβεται η μαγιά όταν το βλέπεις. Ωραίος. Όχι. Τέτοιο, οκ. Λοιπόν, δεν θα μπω καν στον κόπο, φίλε. Ωραίο το παλικάρι. Δυνατό. Νάτος! Ο μεγάλος! Ο μαύρος δράκος με τα κόκκινα μάτια σε όλο του το μεγαλείο. Πάμε ρε πούστη μου γαμότο. Φέρ τον. Δες τον. Πω φίλε. Πού σουν αγόρι μου τόση ώρα. Και σε ψάχνα, ήλπιζα να σε τύχω και σε έτυχα. Πω ρε φίλε, εντάξει. Υπέροχος, απλά υπέροχος. Πόσες νίκες πια ρε φίλε, πόσες νίκες. Εντάξει μπρο, εντάξει, έλα τελείωσε. Αυτό ήταν ό,τι καλύτερο και να μην μου δώσει τίποτα που θα μου δώσει, γιατί έχουμε πολύ πράγμα ακόμη, αλλά και να μην μου δώσει τίποτα άλλο ενδιαφέρον, μπορώ να σταματήσω εδώ πέρα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Clockwork Knight, Sacred Dragon Archfiend, οκ. Αυτό είναι τέτοιο. Από το αρχέτυπο του τέτοιου δεν είναι, του Summon Skull, επειδή είναι Archfiend και έχει κιόλας μοιάζει κάπως, νομίζω από εκεί πρέπει να είναι. Super Quantal Mech Beast Grampus, γιατί έχετε 7 εκατομμύρια ονόματα. Σταματήστε. Και Super Quantal, άντε πάλι. Λοιπόν, φέρ τον πάλι λίγο να τον ξαναδούμε. Φέρ τον πάλι να τον ξαναδούμε γιατί... Πω μπρο. Εντάξει, ένας από τους αγαπημένους μου δράκους και ένα από το πιο παρατημένο αρχέτυπο της Konami τα τελευταία χρόνια. Εντάξει. Πω δεν το χορταίνω μπρο. Δεν τον χορταίνω. Πανέμορφος. Αν και έχουμε στο μέλλον, όπως έχω δει, θα έχουμε αρχέτυπο, βασικά support για το αρχέτυπο του μαύρου δράκου. Δεν θα πω περισσότερα. Όσοι βλέπετε τα forums, τις ανακοινώσεις της Konami και δεν συμμαζεύετε, καταλαβαίνετε σε ποιο πράγμα μιλάω. Οι υπόλοιποι θα δείτε στο μέλλον. Ghost Ogre and Snow Rabbit. Hand traps. Μικρό ανήλικο λόλι. Ευτυχώς φίλε δεν δείχνει τα πόδια της, τις πατούσες της συγκεκριμένα, όπως ένα άλλο τέρας του ίδιου τύπου. Άντε να σε βάλουμε και σένα μέσα, να μην μείνεις παραπονεμένη. Ancient Gear Fusion. Nice. Και όχι polymerization, fusion. Οκ, ωραίο. Ωραίο το αρχέτυπο των Ancient Gear. Πάρα πολύ ωραίο. Δυνατό machine αρχέτυπο και μου αρέσει αρκετά.
Quick launch, ok. Danger, Nessie. Θέλω να πω ότι το αρχέτυπο του Danger, το μισό, ωραία, έχει τα artwork τους, τα τέρατά τους και τα artwork στα οποία απεικονίζονται είναι top notch, είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά μπρο, δεν γίνεται ρε φίλε να έχουν free summon condition. Το βάζω αυτό το πράγμα στο χέρι μου, το ανακατεύω μαζί με τις υπόλοιπες κάρτες στο χέρι μου και κάτσε βρέστο. Και αν δεν το βρεις, το κάνω special summon έτσι. Και άντε πες αυτό έχει 1600 πάει στο διάολο. Υπάρχουν ρε φίλε που έχει 2800 και 3000. Το Thunderbird και ο τέτοιος και ο Bigfoot. Και τους έχει καλέσει ένας φίλος μου Τζαμπέ, επειδή έχει το structure deck του τέτοιου, του Dark World. Και μπρο, δεν την παλεύω. Άσε. Είμαι στη Glory of Horus. Έλα εδώ πέρα εσύ. Είμαι στη Glory of Horus. Spellcaster Effect 3.000-1.800. Με το King Sarcophagus. Οκ, σε ακούω. Και Quick Launch. Οπότε έχουμε αρκετό πράγμα να βάλουμε. Οκ. Θεέ μου, δεν μπορώ bro, δεν μπορώ. Magic Cylinder με όλα τα απαιτούμενα. Έχεις φύγει τώρα. Τα υπόλοιπα τα κρύβουμε γιατί βλέπω έρχεται και τέτοιο και Platinum Secret. Μαλάκα Magic Cylinder. Holy shit, χαίρομαι τόσο πολύ που πήρα αυτό το collection. Δες το να μπρο, μία από τις αγαπημένες μου κάρτες παγίδες. Μπρο, τον αγαπάω τόσο πολύ τον Magic Cylinder γιατί είναι απλά ένα reverse Uno card. Πω, εντάξει. Τι διαμάντια έχω βρει ρε μαλάκα σήμερα. Συνεχίζουμε με τα Τσουνόκο. Οκ, όπου στα Ιαπωνικά σημαίνει υπόκαμπος, seahorse. Οπότε το όνομα αυτού του τέρατος είναι υπόκαμπος. Οκ, I guess. Branded in high spirits. Οκ. Songs of the Dominators. Οκ, αυτή την είδαμε και πολύ νωρίς. Αυτή την κάρτα παγίδα. Και... Super Quantal Mech Beast Card. Μάλιστα. Οκ, ξέρεις τι, δεν μας πειράζει καθόλου μπρο. Πρώτη Magic Cylinder. Κανένα πρόβλημα, το παίρνω. Wow, τι είναι αυτό? Gimmick Puppet Fantasix Machinics. Οκ. Με τα ειδικά γράμματα και με το τέτοιο. I guess, μπορούμε να το βάλουμε και αυτόν μέσα.
Rocket Tracer, από το αρχέτυπο των Rocket, ok, σε Ultra. Super Quantum Blue Layer, ok. Ancient Gear Fusion και Call of the Haunted. Ναι. Σε secret bro, εντάξει. Νόμιζα πως ήταν Ultra Rare και πήγα να πω σε ένα ταπεινό Ultra Rare, μιας και το Ultra στη συγκεκριμένη συλλογή βρίσκεται τέρμα κάτω, είναι το common, να το πούμε εντός εισαγωγικών, Bro Call of the Haunted σε secret, που παίζει να μην το έχω, και αν το έχω είναι σε speed duel νομίζω, μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά god damn, Call of the Haunted, παιδιά, σε secret rare, απλά υπέροχο. Και όλα τα υπόλοιπα πάνε στη θέση τους. Έλα καλό μου. Obelisk the Tormentor. Obelisk ο βασανιστής. Τώρα θα ακουστώ αχάριστος. Ο θεός που μου αρέσει λιγότερο από τους τρεις, ο αγαπημένος μου είναι ο Slifer, γιατί εντάξει, κατ' εμέ δείχνει πιο cool και είναι πιο ωραίος γενικά, αλλά εντάξει, ξέρεις τι, θα το δεχτώ, μην είμαστε αχάριστοι, εντάξει, μην τα θέλουμε και όλα. Obelisk the Tormentor σε Ultra Rare και το τέτοιο του, το σύμβολό του είναι το ίδιο που υπάρχει και εδώ πάνω, οπότε γράφει ουσιαστικά, αναγράφεται ως Divine ή God. Obelisk, ο βασανιστής, κυρίες και κύριοι. Εάν μπορούσε να μου έρθει και ο Slifer θα ήταν πολύ καλά, αλλά εντάξει, Αλέξη, μη τα θέλεις όλα δικά σου, αγόρι μου. Είπαμε. Sprite Starter. Psy Frame Gear Delta. Infitrack Harvester. Και Dogmatica Nation. Nice, από το αρχέτυπο των Dogmatica, που το έχω ακούσει πολλές φορές, δεν ξέρω κατά πόσο καλό είναι, εάν είναι καλό ή όχι. Ξέρω ότι είναι αρκετά γνωστό, είναι πολύ γνωστή η Dogmatica, αλλά δεν ξέρω πόσο παίζονται στο σύγχρονο τέτοιο, στο σύγχρονο μέτα. Δεν πειράζει, έλα και εδώ εσύ. Οι υπόλοιπες φεύγουνε. Σόπα ρε φίλε, βρήκαμε και έναν από τους original θεούς. Μπράβο. Δυστυχώς είναι ο θεός που μου αρέσει λιγότερο, αλλά τι να κάνουμε. Όπα. New Frontier. Okay. New Frontier. Ο Jesus Christ. Με Mentolar. Ωχ, Θεέ μου. Μη κουνιέσαι. Με Mentolar. Μπρο, δεν μπορώ να το διαβάσω αυτό το πράγμα. Combined Creation. Δεν μπορώ να το διαβάσω αυτό, να πάει να γαμηθεί. Άιντε, εντάξει. Sprite Blue. Πάλι το Sprite Blue. Πάλι το Sprite Blue σε τέτοιο. God damn, σε collectors. Ή όπως λέγεται αυτό το πράγμα. Και, όπα, τι έχουμε εδώ. Dragon's Rebirth. Όπα, κάτσε. Και αυτό είναι τέτοιο. Και αυτό έχει περίγραμμα. Target one dragon monster you control, banish that target, and if you do special summon one dragon monster from your... Μαλάκα, αυτή είναι πολύ καλή κάρτα. Legit, bro, πάμε λίγο. Είναι πολύ καλή κάρτα αυτή. Και ωραίο τέτοιο. Οκ, είναι σε ultra, δεν μας πειράζει, μια χαρά είναι. Μπρο, είναι πολύ καλή κάρτα για να... Όχι, δεν είναι, αγόρι μου, είσαι ηλίθιος, τι λες, πιο ultra.
σε collectorship, όπως λέγεται τέλος πάντων. Τα έχω χάσει bro. Με τα διαμάντια που έχω βρει τα έχω χάσει. Special schedule σε secret, ok, και να βάλω τώρα το New Frontier. Θα βάλω το Sprite Blue γιατί είναι τέτοιο, είναι collectors, όπως και αν λέγεται τέλος πάντων. Που νομίζω πρέπει να έχω ολοκληρώσει και το set. Τον έχω βρει άλλες 2 φορές στάνταρ. Πολύ ωραίος. That's what I'm talking about! That's why he's the MVP! That's why he's the GOAT! The GOAT! Δεν είναι δυνατόν. Μπρο, πλάκα με κάνεις. Σκοτεινός μάγος. Το Ace Monster και το αγαπημένο τέρας του Yugi. Και ο original σκοτεινός μάγος που είναι η πανοπλία του είναι σκούρι μπλε με κόκκινο και αυτός είναι έτσι πράσινος. Λες και είναι νεκρός, λες και ήρθε πίσω από τους νεκρούς. Παιδιά εντάξει, σκοτεινός μάγος. Μπρο, μας λείπει μόνο, που εντάξει δεν υπάρχει περίπτωση να το βρω, από του OG έχουμε βρει 3. Σκοτεινή μαγισσοπούλα με τη σειρά που τους βρήκα. Σκοτεινή μαγισσοπούλα, μαύρος δράκος με κόκκινα μάτια, σκοτεινός μάγος και μας έχει μείνει ο άσπρος δράκος με μπλε μάτια. Δεν πιστεύω ότι θα κάτσω αν το βρω, εντάξει δεν παίζει, αλλά holy moly. Τι τραβήγματα κάνω άτιμος ρε φίλε. Συνεχίζουμε με Garunix Eternity Young of the Fire Kings. Ok, το αρχέτυπο των Fire Kings. Despian Lulu Walilith. What the fuck is even that? Ok. Tatsunoko και... Ok. Πω bro, εντάξει. Πόσες νίκες ρε φίλε. Πόσες νίκες. Οκ. Εντάξει. Εντάξει, μπρο. Εντάξει, οκ. Να πω, τι να πω. Τι να πω τώρα. Τι να πω. Υπάρχει κάτι που δεν έχω πει πλέον σε αυτό το βίντεο με αυτά τα pulls που μου έχουν έρθει. Παιδιά, Solemn Judgment. Σε Rarity Collection 5 έκδοση. Censored, προφανώς. Αλλά μπρο Solemn Judgment. Σε Ultra. Εντάξει, δηλαδή πόσες νίκες να χωρέσουν σε ένα booster box. Πόσες. Πω φίλε. Iron Thunder. Οκ. Όπα, κι άλλος Fire King. Fire King High Avatar Kirin. Οκ. Sai Frame Gear Gamma και... Dark Lord XL σε Secret. Οκ, έλα και εδώ εσύ. Dark Lord XL σε Secret Rare. Δεύτερη φορά που τη βρίσκουμε. Θα ήταν ωραίο να την βρω και μία ακόμη για να ολοκληρώσω το set. Fossil Dig. Οκ. Nice. Για τους δεινόσαυρους. Οκ, φέρτο. Γιατί όχι. Αν και για να πω την αλήθεια, δώστε μου ένα λεπτό. Δεν μ' αρέσει τόσο πολύ το ειδικό παράθυρο που έχει, γιατί το έχουν...
έχει φαγωθεί πάρα πολύ ρε φίλε, δηλαδή υπάρχει πολύ κενό στο τέτοιο, στο εικονίδιο. Αλλά εντάξει, οκ. Ούτως ή άλλως είναι μία από τις κάρτες που δεν έχω δει και πάρα πολύ, εγώ σαν άνθρωπος, έτσι. Έλα καλή μου κάμερα, σε παρακαλώ. Levatin Generator Boss of Shadows. Okay. Crimson Gaia. Η Crimson Gaia αυτή την είχαμε βρει και πολύ νωρίς. Αρκετά νωρίς. Okay. Crimson Gaia. Και να αφήνουμε κάτω. Dogmatica Nation σε... είναι σε τέτοιο σε collectors είναι. Okay. Okay, nice. Και Psy Reflector. Damn. Εντωμεταξύ, τι secret είναι αυτό, δεν το θυμάμαι. Come on. Έλα ρε μπρο, θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερο. Και κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τελευταίο φακελάκι του Rarity Collection. Για να δούμε ποιες είναι οι τελευταίες μας κάρτες. Όπως είπα και πριν, το ξαναλέω και τώρα, έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένος με αυτή την αγορά. Άξιζε full. Το μόνο παράπονο που έχω είναι ότι θα ήθελα τα collectors rare να είναι τέρατα που γνωρίζω. Να βάλουν κάποια τέρατα που ξέρουν, αλλά νομίζω ξέρω μόνο ένα. Τέλος πάντων, δεν μας πειράζει. Μικρό το κακό. Πάμε. Βεβαίως. Ash Blossom and Joyous Spring. Αχ, κατεργάρα. Τουλάχιστον, όχι, πήγα να πω, τουλάχιστον είναι ζουμαρισμένο στο τέτοιο και δεν φαίνονται οι πατούσες της, αλλά όχι, δυστυχώς φαίνονται. Αχ, τι να σε κάνω, βρε σατανά. Πόσες φιλίες έχει καταστρέψει αυτή η κάρτα, ήθελα να ξέρα. Αχ, διαβολοπέδι, μικρό ανήλικο. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Με Radiant Typhoon Vision, ok. Stake Your Soul σε Ultra, ναι, σε Ultra. Lancea Astral Dragon of the Ice Mountain και Θεέ μου, Despian Lulu, δεν μπορώ πραγματικά. Και αυτό ήτανε, τελειώσαμε. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήτανε το unboxing του Rarity Collection 5 και όλες αυτές είναι οι κάρτες οι οποίες θα αποθηκευτούν στο Book of Moon, που αυτό δεν θα το βάλω μέσα, βασικά θα το βάλω αφού τις έχω αποθηκεύσει, γιατί θα πάρει πολλή ώρα από το βίντεο και έχει ήδη κρατήσει 1 ώρα, δεν ξέρω ποιος θα το δει πραγματικά. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας δείξω τις κάρτες μέσα στο αγαπητό Book of Moon. Την κατανομή τους την έκανα πιο πριν, επειδή οι κάρτες ήταν αρκετές αυτή τη φορά σε σχέση με τα προηγούμενα βίντεο και θα κρατούσε πιο πολύ αυτή η διαδικασία, και επειδή το βίντεο έχει βγει ήδη μεγάλο, είπα να τη σκιπάρω. Όπως μπορείτε να δείτε, η κατανομή έχει γίνει διαφορετικά αυτή τη φορά, διότι το ίδιο το booster box, η ίδια η collection ήταν διαφορετική, οπότε έπρεπε να κάνω τις ανάλογες αλλαγές. Ξεκινάμε με τους OG. Σκοτεινός μάγος, μαύρος δράκος με κόκκινα μάτια, σκοτεινή μαγισσοπούλα και Obelisk ο βασανιστής. Κανονικά ο Obelisk θα πήγαινε πρώτος, αλλά είπα να βάλω πρώτα
τους 3 OG, σκοτεινός μάγος, ανάμεσά τους ο μαύρος δράκος και τέρμα δεξιά η σκοτεινή μαγισσοπούλα. Τον Obelisk τον έβαλα τελευταίο επειδή δεν με νοιάζει και τόσο πολύ, για να πω την αλήθεια. Είναι ο τελευταίος αγαπημένος μου Αιγύπτιος θεός. Θα ήθελα τον Slifer. Και μετά από τα δεξιά τώρα προς τα κάτω έχουμε Eldritch the Golden Lord, Tour Guide, δεν μπορώ να το διαβάσω κιόλας από εκεί, Tour Guide from the Underworld, Ash Blossom and Joyous Spring, και μετά τέλος έχουμε την Ghost Ogre and Snow Rabbit. Και στη μέση έχουμε τον Ιμπύρου με το ειδικό περίγραμμα που πέφτει στη γη και πάει να τα κάνει όλα πουτάνα. Απ' τα δεξιά έχουμε πρώτο και καλύτερο τον Τρίσουλα και μετά ακολουθούν όλοι οι υπόλοιποι. Έχουμε και την Dark Lord XL που μία φορά τη βρήκα σε Secret Rare και μία δεύτερη φορά τη βρήκα σε Ultra. Θα ήθελα να είχα τελειώσει, να την είχα βρει και μία ακόμη φορά, να ολοκληρώσω το set, αλλά δεν πειράζει. Μετά ακολουθεί η Imsti, Glory of Horus, Albion, The Shrouded Dragon, Bestial Saronir, Danger Nessie και Diviner of the Herald. Και τώρα περνάμε στις μαγικές με πρώτο και καλύτερο τα σπαθιά του αποκαλυπτικού φωτός σε όλο τους το μεγαλείο, Mystical Space Typhoon, Reinforcement of the Army, Called by the Grave, Fossil Dig, Faithful Adventure και το set με τα Swords of Concealing Light που το βρήκα μία φορά σε Secret Rare και άλλες δύο, λάθος, μία σε Secret, μία σε Ultra και μία σε Super. Αυτά εδώ τα δύο πρέπει να τα αλλάξω γιατί με χτύπησε ο ψυχαναγκασμός μου τώρα και πρέπει να είναι από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο το Rarity, οπότε θα πάει Secret, Ultra και Super. Εδώ πέρα, να θυμηθώ να το αλλάξω. Ασφαλώς έχουμε μετά αμέσως το αγαπητό Raigeki που είναι σε Secret και σε Ultra. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να το βρω μία ακόμη φορά για να ολοκληρώσω το set. Ακολουθεί Heavy Polymerization 2 φορές μαζί με Ancient Gear Fusion άλλες 2 φορές και για ολοκληρωμένο set έχουμε το Special Schedule που είναι Secret, Ultra και Super. Και για full ψυχαναγκασμό, OCD, αυτισμό, πείτε το όπως θέλετε, τα δύο sets, τα δύο ολοκληρωμένα sets είναι σε ευθεία, εδώ πέρα έτσι. Πανέμορφα, δεν πρόκειται να ζητήσω συγγνώμη, δεν πρόκειται να πω τίποτα άλλο. Και μετά συνεχίζουμε με το Radiant Typhoon Vision 2 φορές. Ο λόγος που δεν είναι μαζί με το Mystical Space Typhoon είναι επειδή δεν είναι OG κάρτα, δεν είναι από τις παλιές της πρώτης σεζόν, οπότε δεν μου πήγαινε καλά να τις βάλω αυτές τις τρεις μαζί, γι' αυτό και είναι αυτές οι δύο εδώ πέρα έτσι. Μετά ακολουθεί Quick Launch και έχουμε Crimson Gaia σε Platinum Secret Rare, εάν θυμάμαι σωστά. Ultra, ξανά έχουμε ένα Quick Launch εδώ πέρα έτσι, κάθετα. Μην με ρωτήσετε γιατί είναι κάθετα έτσι εκεί πέρα και όχι μαζί, στην ίδια στήλη, δεν ξέρω γιατί το έβαλα έτσι. Dogmatica Nation 2 φορές, Stake Your Soul και τώρα περνάμε στις τράπ οι οποίες είναι λίγες από αυτές που με ενδιαφέρουν, που άξιζαν να μπουν στο Book of Moon. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά με Solemn Judgment βεβαίως. Ακολουθεί αγαπημένη μου κάρτα παγίδα Magic Cylinder. Ο λόγος που ο Solemn Judgment είναι πρώτος είναι επειδή πιστεύω ότι είναι εντάξει πιο
αναγνωρίσιμη από το Magic Cylinder. Όχι ότι το Magic Cylinder δεν το ξέρει ο κόσμος και δεν το χρησιμοποιεί, αλλά πιστεύω ότι το Solemn Judgment είναι μερικά σκαλιά πιο πάνω. Μετά συνεχίζουμε με Infinite Impermanence, Call of the Haunted σε Secret Rare και μετά έχουμε Dragon's Rebirth, πολύ ωραία παγίδα για δράκους, Dragon's Mind με το Seiyaru Lore, Trap Dust Suit και τελευταία το Iron Thunder. Αυτό ήταν το unboxing του Rarity Collection 5. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι τέλους. Ήμουν ο Zero και ήρθε η ώρα να σας αφήσω, διότι ακούω τον Dimspa όλο και πιο πολύ να πλησιάζει για το Book of Moon μου. Σας χαιρετώ και σας εύχομαι καλή συνέχεια.